Για να καταχωρήσουμε έξοδα, πηγαίνουμε στην καρτέλα διάφορα, επιλέγουμε έξοδα μισθοδοσία, πατάμε το κουμπάκι εισαγωγή, επιλέγουμε την ημερομηνία που έχουμε πληρώσει το συγκεκριμένο έξοδο, στην κατηγορία επιλέγουμε π.χ. αυτό που έχουμε πληρώσει, τέβε, και στο ποσό βάζουμε το ποσό που έχουμε πληρώσει 500 ευρώ και μετά πατάμε αποθήκευση όλων. Για να καταχωρήσουμε το επόμενο, ξαναπατάμε εισαγωγή, επιλέγουμε πάλι την ημερομηνία, επιλέγουμε την κατηγορία, αν έχουμε πληρωμές προϊόντων, επιλέγουμε πληρωμές προϊόντων, βάζουμε το ποσό, π.χ. 150, και στον προμηθευτή μπορούμε να βάλουμε τον προμηθευτή που έχουμε πληρώσει. Και πατάμε αποθήκευση όλων. Αν θέλουμε να καταχωρήσουμε μισθοδοσία, πάμε σε άλλη καρτέλα, τη μισθοδοσία την καταχωρούμε ξεχωριστά, πατάμε μισθοδοσία, πάμε εισαγωγή, επιλέγουμε την ημερομηνία που έχουμε πληρώσει το συνεργάτη, επιλέγουμε αμοιβές προσωπικού, το όνομα του συνεργάτη και βάζουμε το ποσό που του έχουμε δώσει και πατάμε αποθήκευση όλων. Επίσης, εδώ καταχωρούμε ξεχωριστά το ΙΚΑ για τον κάθε συνεργάτη. Στην Αναστασία θα βάλουμε 200 ευρώ και πατάμε αποθήκευση. Σαν κατηγορίες μπορούμε να προσθέσουμε και άλλες εκτός από αυτές που έχει το πρόγραμμα. Μπορούμε να πάμε στα διάφορα, έξοδα μισθοδοσία, κατηγορίες εξόδων. Εδώ έχει διάφορες κατηγορίες εξόδων. Αν εμείς θέλουμε να καταχωρήσουμε μία καινούργια, την οποία δεν το έχει το πρόγραμμα, πατάμε εισαγωγή, καταχωρούμε την καινούργια κατηγορία, επιλέγουμε σε ποια ομάδα ανήκει και πατάμε αποθήκευση.